φύγανε και τα κολοπέδια. Ποια κολοπέδια? Οι ηθοποιοί. Μη βρεις ρε Καβάφη. Δίκιο έχουν και αυτοί, δίκιο έχεις και εσύ, δίκιο έχουν όλοι. Τραγωδία. Ακριβώς, όπως το είπες, τραγωδία. Όταν έχουν όλοι δίκιο, έχουμε τραγωδία. Δίκιο είχε ο Αγαμέμνονας που πήγε να πολεμήσει για την πατρίδα. Δίκιο είχε και η Κλητεμίστρα που λαμπαδιάσανε τα σχέλια της. Δίκιο είχε και ο Αίγιστος που όρμησε να την εσβήσει. Δίκιο είχε και ο Ρέσης που την έσφαξε. Μπορεί καριόλα, ο πατέρας λείπει για δουλειές και εσύ γαμιέσαι του τσελέπη. Πάρ' τα πουτάνα, να η τραγωδία. Αυτά, θάνατοι, είναι καλά για το θέατρο. Η ζωή είναι πιο πουτάνα από το θέατρο. Η ζωή είναι τέχνη, ρε. Πότε θα το καταλάβετε? Σηκώστε τον. Ναι. Όχι, τράπεζα πάλι. Γιατρέ, σας παρακαλώ. Αμάν. Αμάν. Το κινητό. Κύριε Κοτρώνη, φταίει η δόνηση. Μην το βάζετε κατά σαρκά. Η δόνηση φταίει. Δεν φταίει η δόνηση, γιατρέ. Η δόση φταίει. Η δόση.